Worn leather suitcase on a rusted rack. Tomatoes and salted fat, I'm headed back. Wrapped them in rubber boots, insulated tight. Feeding the ghost of a kitchen in στη ζωή μας, στην εποχή μας. Και αυτή η Άγιοι είναι απόδειξη ότι ζει Κύριος ο Θεός, ζει ο Θεός ανάμεσά μας και μας καλεί όλους σε μια ζωντανή σχέση μαζί Του. Γι' αυτό έγινε ο Θεός άνθρωπος. Θα μπορούσε να μας σώσει χωρίς να γίνει άνθρωπος, αλλά θέλει να έρθει, να ζήσει ανάμεσά μας, να μας αφήσει παράδειγμα και να μας κάνει καινούριους, να ανακαινήσει την ανθρώπινη φύση, να την εξαγιάσει και να μας ενώσει μαζί Του, που όλοι μας να αξιοθούμε αυτής της χάριτος και της δωρεάς. Αμήν. Το ερχόμενο Σάββατο θα τελέσουμε το μνημόσυνο της Μακαριστής Μαρίας Στολάκης, του ανθρώπου του Θεού, που είναι πνευματική ευεργέτηση της ανθρωπότητάς μας. Είστε όλοι καλεσμένοι από το πρωί από τη Θεία Λειτουργία και μετά στη συνέχεια θα κάνουμε και το μνημόσυνο της Μακαριστής Μαρίας. Το Κυρίο δεηθόμεν, ευλογία Κύριε και έλεος ο Θεός θυμάστε αυτούς και χάρη και φιλανθρωπία πάντοτε νύχη και εξάλλου στον αιώνα. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός εξοδόξαση, ο Αναστάς εκ νεκρών Χριστός, ο λιχνός των θυμών. Και σπερδίες Πανακράμου και Παναμού Αγίας Αυτός, δυνάμει του Μέγιστου Θεού Σταυρού Χάρτη του Παναγίου και του Κτάφου, προστασίες ότι μη είναι χρονιές διάνος σωμάτων, και εσείς ότι με δόξου προφητικού δόξου και παπιστού Ιωάννου, των Αγία Δόξων και Πανεφιών Αποστόλων, των Αγία Δόξων Ιεραρχών, Αγία Δόξων Καθηγών Μαρτύρων, των Αγία Δόξων Αφρόνων Μαρτύρων, Ραφαήλ Νικολάου και Μαρθενιδίνης, των Οσίων και των Κόρων Μεταγερμών, Αγία Δόξων Ιωφόρων Γενικών και των Κυδευτών Ιωσήφ και Νικοδήμου, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατρών Ιωκημτιάνης, των Αγίων Δόξων Αποστόλων Ανδρονίκου και Ειρηνίας, του Συμπατρασμών Αθανασία Επισκόπου Χριστιανοπόλους, ό,τι μνήμη εκτελούμε, των Αγίων Πατρασμών Ιωάννη και Επισκόπου Χριστιανοπόλους του Χριστόμου, που και γέννη να επιτελέσουν και πάντα να γίνουν ελεείς και Ιησούς ημάς και καταδούς και πλάσμα που εξελίγουν Θεός. worn leather suitcase on a rusted rack. Tomatoes and salted fat, I'm headed back. Wrapped them in rubber boots, insulated tight. Feeding the ghost of a kitchen in the night. A master for the man with the heavy feet, bringing the garden to the city street. Burned, but the fire still glows. I'm building a house where the cold wind blows. Solar panels hum on a roof of tin. I don't need the world to let me in. I'm an outlaw of the screen. I'm an outlaw of the screen, a ghost in the cold, walking the length of my own broken road. Yeah, walking the length of my own broken road. 9 years old with the world on fire, crossing the border on a rusted wire. Moral support from 300 miles, turning the panic into knowing smiles. Don't you cry, I told the girl on the line, you'll make it out and you'll do just fine.
Broke my leg and I ran the race, casting a crutch at a marathon pace. 3,000 faces behind my back, blood on the asphalt, the mountain track. They said I'd die before the end was near. I crossed the line just to prove them wrong, my dear. Just to prove them wrong, my dear. The bridge is burned, but the fire still glows. I'm building a house where the cold wind blows. Solar panels hum on a roof of tin. I don't need the world to let me in. I'm an outlaw of the screen. I'm an outlaw of the screen, a ghost in the cold. Walking the length of my own broken road. Yeah, walking the length of my own broken road. No title, no tags, and no empty pride. Just the tomatoes and the road I ride. I'm whole at the end. Just watch the bar go up. Αυτή κάθεται μέχρι τις 3-4 ώρες, μπορεί να κάτσαμε και στο πιο σκοπό. Την άλλη τέρα που έχω παπαρόφος. Τι ανάγκη έχει. Κάπου που πήγαν σε στήριξε. Αυτό θες.
пътища без край. А сега просто искам да се върна в този рай.